έπεσε ένα παραμύθι. Και βέβαια θα σου πω ποιο. Τον ήλιο και το φεγγάρι. Από όσο θυμάμαι, είναι ένα παλιό ελληνικό παραμύθι. Εντάξει, αλλά δεν το ξέρω πολύ καλά. Εγώ το ξέρω όμως. Τότε πάμε. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας γέρος και μια γριά. Πήγε ο γέρος στο αμπέλι του να σκάψει και τι να δει. Είδε να μαλώνουν ο ήλιος και το φεγγάρι. Και άκου τι έγινε. Εγώ βέβαια είμαι πιο σημαντικό. Όχι, όχι, εγώ είμαι πιο σημαντικό. Όχι εγώ, όχι εγώ, όχι εγώ, όχι εγώ, όχι εγώ, όχι εγώ. Λοιπόν, εσύ γέρο, τι λες? Ναι, τι λες εσύ? Και τότε ο γέρος είπε: Ο ήλιος την ημέρα και το φεγγάρι τη νύχτα. Πολύ καλά τα είπες γέρο. Ναι, πολύ καλά τα είπες. Γι' αυτό θα σου κάνουμε ένα δώρο. Ναι, θα σου κάνουμε ένα δώρο. Θα σου δώσουμε μια κότα. Μια κότα? Παραξενεύτηκε ο γέρος. Αλλά μετά ο ήλιος και το φεγγάρι του εξήγησαν ότι δεν ήταν μια όποια και όποια κότα, αλλά μια κότα που έκανε χρυσά αυγά. Έφτανε μόνο να της πεις: κότα μου, κάνε μου ένα αυγό χρυσό, και αυτή φλουπ το έκανε. Ο γέρος γύρισε καταχαρούμενος στο σπίτι και το είπε στη γριά του, και αυτή χάρηκε πολύ, μα πάρα πολύ. Ζήτα, ζήτα, είμαστε πλούσιοι. Ζήτα, ζήτα. Αλλά η χαρά τους δεν κράτησε πολύ. Γιατί είπαν στον γείτονά τους για την κότα που κάνει τα χρυσά αυγά. Του το είπανε μες στη χαρά τους. Αλλά ο γείτονας, πονηρός όπως ήταν, σκέφτηκε: Θα την κλέψω στην κότα. Το σκέφτηκε και το έκανε, και έκλεψε την κότα του γέρου και της γριάς. Στεναχωρήθηκαν, αλλά τι να κάνουν, η ζωή συνεχίζεται. Ξαναπήγε λοιπόν ο γέρος στο αμπέλι του για να σκάψει, και τι να δει. Πάλι τον ήλιο και το φεγγάρι να μαλώνουν. Εγώ βέβαια είμαι πιο σημαντικό. Όχι, όχι, εγώ είμαι πιο σημαντικό. Όχι εγώ, όχι εγώ, όχι εγώ, όχι εγώ, όχι εγώ, όχι εγώ. Λοιπόν, εσύ γέρο, τι λες? Ναι, τι λες εσύ? Και τότε ο γέρος είπε: Ο ήλιος την ημέρα και το φεγγάρι τη νύχτα. Πολύ καλά τα είπες γέρο. Ναι, πολύ καλά τα είπες. Γι' αυτό θα σου κάνουμε ένα δώρο. Ναι, θα σου κάνουμε ένα δώρο. Θα σου δώσουμε ένα τραπεζομάντιλο. Ένα τραπεζομάντιλο? Παραξενεύτηκε ο γέρος, αλλά μετά του εξήγησαν ότι δεν ήταν όποιο κι όποιο τραπεζομάντιλο, αλλά ένα τραπεζομάντιλο που όταν το ανοίγεις εμφανίζονται πάνω του όλα τα καλούδια που θες πραγματικά. Φτάνει μόνο να τα σκεφτείς. Γύρισε καταχαρούμενος ο γέρος στο σπίτι, το είπε στη γριά και αυτή χάρηκε πολύ, μα πάρα πολύ. Ζήτα, ζήτα, τι καλά, τι καλά. Αλλά η χαρά τους δεν έμελε να κρατήσει πολύ, πάλι, γιατί
έμαθε για το μαγικό τραπεζομάντιλο η βασίλισσα της χώρας. Και μια μέρα χτύπησε την πόρτα του γέρου και της γριάς και είπε: το τραπεζομάντιλο αυτό θα το κρατήσω εγώ για δικό μου. Ξαναστεναχωρήθηκε ο γέρος και η γριά, αλλά δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτε, μόνο να κλαίνε και μια μέρα ξαναπήγε ο γέρος στο αμπέλι του. Και τι ξαναείδε λες? Ναι. Τα νύλια και το φεγγάρι. Να μαλώνουν. Ναι. Εγώ βέβαια είμαι πιο σημαντικό. Όχι, εγώ είμαι πιο σημαντικό. Όχι εγώ. Λοιπόν, εσύ γέρο, τι λες? Ναι, τι λες εσύ? Και τότε ο γέρος είπε: ο ήλιος την ημέρα και το φεγγάρι τη νύχτα. Πολύ καλά τα είπες γέρο. Ναι, πολύ καλά τα είπες. Γι' αυτό θα σου κάνουμε ένα δώρο. Ναι, θα σου κάνουμε ένα δώρο. Θα σου δώσουμε ένα ξύλο. Ένα ξύλο? Παραξενεύτηκε για τρίτη φορά ο γέρος. Μα τι να κάνει αυτό το ξύλο? Του εξήγησαν όμως ότι αν πει ξύλο μη με χτυπάς, τότε το ξύλο... Και δεν του είπαν άλλα, ούτε ο ήλιος ούτε το φεγγάρι. Και ο γέρος ήταν πολύ περίεργος και μόλις έμεινε μόνος του είπε: ξύλο μη με χτυπάς. Και το ξύλο ξέρεις τι έκανε? Του έριξε ένα χέρι ξύλο. Τα παϊδάκια μου καλέ. Γύρισε στο σπίτι ο γέρος πονεμένος και δαρμένος και τότε είχε μία φαϊνή ιδέα. Μια και δυο πήρε το ξύλο και πήγε στον γείτονα και του λέει: γείτονα, για φέρε μου πίσω την κότα που κάνει τα χρυσά αυγά. Δεν σου δίνω τίποτα, λέει ο γείτονας. Δεν μου δίνεις? Καλά. Ξύλο μη χτυπάς το γείτονα, λέει. Και αρχίζει το ξύλο και τι κάνει? Δίνει στο γείτονα ένα χέρι ξύλο. Εντάξει, πάρε πίσω την κότα σου. Παίρνει ο γέρος την κότα μες στη χαρά και μια και δυο παίρνει το ξύλο και πηγαίνει και χτυπάει την πόρτα του παλατιού και λέει στη βασίλισσα: μεγαλειοτάτη, για φέρε μου πίσω το τραπεζομάντιλο που μου έκλεψες. Και η μεγαλειοτάτη του λέει: σιγά. Και τότε ο γέρος λέει: ξύλο μη χτυπάς τη βασίλισσα. Και το ξύλο τι κάνει? Δίνει στη βασίλισσα ένα χέρι ξύλο. Και λέει η βασίλισσα: Εντάξει, πάρε πίσω το τραπεζομαντιλό σου. Έτσι ο γέρος και η γριά πήραν και την κότα με τα χρυσά αυγά, πήραν και το τραπεζομάντιλο, είχαν και το ξύλο καλού κακού και ζήσανε αυτοί καλά και εμείς Καλύτερα.